Όπα, καλησπέρα. Παιδιά, έχω έρθει τυχαία εδώ. Καλησπέρα, φίλε μου. Θα τραβήξω τη φωλιά των αγγέλων εδώ, τα μηχανάκια του ΕΚΑΒ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όπως βλέπουμε, εννοείται. Παιδιά, όπως βλέπετε εδώ, έχω έρθει στη φωλιά των αγγέλων. Τα παιδιά αυτά που μας προστατεύουν 24 ώρες το 24ωρο, 365 μέρες το χρόνο. Όπως ξέρετε, τους έχω αδυναμία σε αυτά τα παιδιά. Έχουμε εδώ του ΕΚΑΒ τα μηχανάκια. Το συγκεκριμένο, από ό,τι θυμάστε, το είχα τραβήξει και το πρώτο μου live ήτανε. Το πρώτο μου βίντεο. Έχει ενσωματωθεί και αυτό λοιπόν πλέον στη δύναμη του ΕΚΑΒ. Έχουμε τα Tracer εδώ, τα Yamaha. Και έχουμε και ένα Triumph, Tiger. Ένα πανέμορφο. Πραγματικά πολύ όμορφο. Έτσι, άρα παιδιά, να ξέρετε, έχουμε αυτούς τους αγγέλους που τρέχουν για μας, αλλά και εμείς πρέπει να κοιτάξουμε και εμείς να είμαστε όσο μπορούμε τυπικοί. Κράνο, ζώνη, στο αυτοκίνητο, εξοπλισμό στη μηχανή, να μην κουράζουμε και αυτά τα παιδιά, είναι κρίμα. Δηλαδή, γιατί να φεύγει και γιατί άσφαλτο να πίνει και άλλο αίμα. Είναι κρίμα. Οι μηχανές αυτές, όπως ξέρετε, έχουν πλήρες εξοπλισμό. Έτσι, τα παιδιά αυτά τρέχουν για μας. Και όχι, δεν είναι μόνο και για μας τους δικυκλιστές, για όλο τον κόσμο. Είναι δωρεά όμιλος Ευστρατιάδη. Έτσι, βλέπετε εδώ, όμιλος Ευστρατιάδη. Είναι δωρεά. Το Suzuki είχαμε πει και αυτό είναι δωρεά. Παιδιά, άρα μένουμε ήσυχοι. Εγώ πραγματικά μένω ήσυχος, γιατί έχουμε αυτά τα μηχανάκια να μας προστατεύουν. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο και κλείνω εδώ. Ευχαριστούμε το ΕΚΑΒ που μας άφησε να τραβήξουμε αυτά τα πλάνα. Καλή συνέχεια σε όλους.